Λοιπόν, όση ώρα εσείς απολαμβάνετε αυτές τις πολύ όμορφες εικόνες ενός μουσείου και έχουμε και πολύ όμορφα μουσεία που θα πρέπει να επισκεφτείτε, εγώ απολαμβάνω τη συντροφιά και τα λόγια μιας μεγάλης κυρίας του θεάτρου, της κυρίας Ανίτα Σαντορινέου, που έχω τη χαρά και την τιμή να είναι μαζί μας. Χαίρομαι πάρα πολύ, κυρία Σαντορινέου, και σας καλωσορίζω. Ευχαριστώ για τα καλά σου λόγια και σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Είναι λόγια που τα πιστεύω, δεν ξέρω γιατί. Είστε από τους ανθρώπους που, χωρίς να σας γνωρίζουν πολύ προσωπικά, εγώ δεν έχουμε κάνει παρέα. Ναι. Εκτός το θαυμασμό που έχω απέναντί σας, νιώθω και μια οικειότητα, ένα δέος, πολλά συναισθήματα ταυτόχρονα, που πραγματικά με κάνουν να νιώθω όχι ευλογημένα που βρίσκομαι μαζί σας και απέναντί σας. Αυτή την ευλογία, εσείς την αντιλαμβάνεστε, που τη δίνετε και την έχετε δώσει απλόχερα μέσα από την τέχνη σας σε όλους εμάς? Ίσως αυτή την ευλογία την έχω κουβαλήσει από τους δικούς μου γονιούς. Ναι. Ίσως ο καθένας μιλά για τους γονιούς του, αλλά αυτήν την θερμή, ζεστή αντιμετώπιση στους ανθρώπους γύρω μας, εκείνοι νομίζω μου την πρωτοφωτογράφησαν σαν πρότυπο. Ναι. Τους έβλεπα πώς λειτουργούσαν και μου το κληροδότησαν και γονιδιακά νομίζω. Οι γονείς σας είχαν κάποια έτσι επαφή με την τέχνη? Καμία σχέση. Καμία απολύτως οι γονείς μου. Τι ήτανε, με τι ασχολιόντουσαν? Ο πατέρας μου, ένας πολύ ταλαιπωρημένος άνθρωπος, ήταν υπάλληλος στον ΟΤΕ, στην αντίστοιχη ΣΥΤΑ. Τα χρόνια της κατοχής έκανε κάποιον έρανο για τις αναξιοπαθούσες γυναίκες των αριστερών. Ναι. Και τον συνέλαβαν, τον δίκασαν, χτύπησαν, ανέλαβε όλη όλα την ευθύνη μόνος του, έκανε ένα μήνα στην ασφάλεια, καθημερινά ξύλο για να δώσει ονόματα. Έτσι. Δεν έδωσε, τον έστειλαν Μακρόνισσο, τον έστειλαν Ικαρία, έκανε εξορία δηλαδή. Και όταν γύρισε πια παντρεύτηκαν με τη μητέρα μου, με την οποία ήταν ερωτευμένη όταν η μαμά ήταν 16 χρονών. Είναι αυτό που λέμε, εκείνα τα χρόνια ήταν λίγο σπάνιο. Ναι. Γιατί συνήθως γινόταν με το προξενιώτο ο γάμος. Ναι, όχι, ήταν και ένας τον περίμενε έρωτας, η μαμά. Γιατί ήταν κολλητή φίλη με τον μεγάλο της αδελφό της μαμάς μου και έτσι μπήκε στο σπίτι τους και την είδε και ήταν κούντεφούτρο. Έπαθε μεγάλο έρωτα και εκείνη το ίδιο, οπότε τον περίμενε να επανέλθει και να συνεχίσουν τη ζωή τους. Το 51 παντρεύτηκαν και το 53 γεννήθηκα εγώ. Όλα αυτά τα χρόνια υπήρξαν ένα ζευγάρι πρότυπο για σας, ερωτευμένο ζευγάρι, αγαπημένο? Δεν συζητώ, μέχρι την τελευταία τους μέρα, την τελευταία μέρα του πατέρα μου. Τον είχα πάει για κάποιες δουλειές έξω και μου λέει, θέλω να με πας στο σούπερ μάρκετ να ψωνίσω για τη μητέρα σου. Της ψώνισε και μπαίνει μέσα στο διαμέρισμα που μένανε εδώ στην Ακρόπολη και της λέει, αγάπη μου, σου ψώνισα απ' όλα. Αχ, ευχαριστώ, μου το είπε και φιλήθηκαν στο στόμα. Και λέω, έλα δώσε μου το κοτόπουλο να φύγω, τέρμα το πορνό να φύγω. Και έτσι πήρα το κοτόπουλο, πήγα σπίτι και το φάγαμε και μόλις το αποφάγαμε έπιασα το τηλέφωνο να πάρω τη μαμά να της πω, τι μάγια έκανες πάλι σε ένα κοτόπουλο απλό? Και χτύπησε το τηλέφωνο στα χέρια μου και ο μπαμπάς είχε πάθει έμφραγμα. Το πρόλαβα μεν, αλλά δυστυχώς έφυγε την ίδια μέρα, εκείνου του φιλιού. Πόσο έντονη έχει μείνει αυτή η εικόνα, αυτή η τελευταία εικόνα της αγάπης μεταξύ τους και αμέσως μετά του τέλους της ζωής? Αφού την διηγούμε συνεχώς, σημαίνει ότι είναι πάρα πολύ έντονη μέσα μου. Όταν είπατε εσείς ότι θα γίνω ηθοποιός, υπήρξε αντίρρηση από κάποιον από τους δύο? Από τη μητέρα μου έντονη. Είπε, πω τι είναι αυτό, εσύ ετοιμάζεσαι για τη νομική, μπορείς να κάνεις τόσα άλλα πράγματα. Ο πατέρας μου όμως ήταν, περίμενε να δούμε. Και έτσι το δέχτηκε ας πούμε πιο μαλακά και έτσι μπόρεσα και ακολούθησα το θέατρο που αγάπησα. Το θέατρο που ήθελα λίγο μονομερός. Είπα, θα δώσω στο Θέατρο Τέχνης Καρόλου Κουν. Πολύ δύσκολο. Και εάν περάσω καλώς, εάν δεν περάσω θα κάνω κάτι άλλο. Και μετά από 5 φορές επαναληπτικές εξετάσεις πέρασα. Τα κατάφερα και πέρασα τότε.
το 71 και έτσι συνέχισα εκεί. Ήταν και αυτό μία από τις, θα έλεγα, ευλογίες της ζωής μου. Σαν κάποια καλή νεράιδα, κάποιον άγγελο είχα από πάνω μου και με άγγιζε με ένα ραβδάκι και έγινε αυτό το όνειρό μου. Τελειώνοντας τη σχολή μου είπε ο Κουν, θέλω να μείνεις εδώ στη Λοβάτης μαζί με όλη την ομάδα. Μεγάλη τιμή να σε κρατάει ο Κάρολος Κουν τότε. Και τότε κιόλας που ήταν ο Κουν σε πολύ βέβαια. Και σε δύσκολες εποχές, λογοκρισίας, με δύσκολο ναι, τέτοιο. πάρα πολύ δύσκολες εποχές, δικτατορία, αλλά παρόλα αυτά μπήκα εκεί στο Θέατρο Τέχνης, έμεινα 11 χρόνια μαζί με τη σχολή, ήρθα εδώ και εδώ επίσης, παρόλο που έκανα ένα πολύ μεγάλο σάλτο, η κοινότητα των ηθοποιών με δέχτηκε με αγάπη, αγάπη έλαβα, αγάπη έδωσα και είμαστε σήμερα εδώ. Είναι βασικό συστατικό ενός καλλιτέχνη η αγάπη? Πώς γίνεται, αν δεν αγαπάς τον άνθρωπο πρώτα απ' όλα δεν μπορείς να κάνεις τέχνη. Η δική μου εντύπωση είναι. Έτσι. Αν δεν αγαπάς τη ζωή, δεν μπορείς να κάνεις τέχνη. Αν δεν αγαπάς να προσέχεις τις μικρές λεπτομέρειες, δεν μπορείς να κάνεις καλή τέχνη. Η αγάπη είναι συστατικό για όλους, όχι μόνο για τους καλλιτέχνες, για την ανθρωπότητα. Και δυστυχώς υπάρχει μεγάλο έλλειμμα στις μέρες μας. Πολύ. Έλλειμμα αγάπης και σοφροσύνης, ηρεμίας, ειρηνοποιών αισθημάτων εντός μας. Νιώθω όμως ότι οι καλλιτέχνες ως πιο ευαίσθητα όντα έχουν περισσότερο έντονη το να δείχνουν και να λαμβάνουν την αγάπη. Εγώ αν σας ρωτούσα εσάς τι αγαπάτε περισσότερο, τι θα μου λέγατε? Τη ζωή. Αυτό. Το έχω ξαναπεί νομίζω και θα συνεχίσω να το λέω. Είναι ένα πολύτιμο δώρο που έχουμε. Δεν ξέρω αν το συνειδητοποιούμε όλοι στην καθημερινότητά μας, αλλά είναι τόσο μικρό, σύντομο το διάστημα του περάσματος μας από εδώ, που αν πραγματικά έχουμε μέσα μας αγάπη και αγαπάμε την κάθε μέρα μας, την κάθε στιγμή μας, αυτό θα μας κάνει καλύτερους και θα κάνει καλύτερη και τη ζωή. Το αντίστοιχο θα είναι ο θάνατος, αν σας ρωτήσω τι είναι αυτό που φοβάστε περισσότερο? Θα έλεγα πως ναι, παρόλο που και με αυτό ο άνθρωπος εξοικειώνεται. Και ίσως αλλάζει κιόλας όταν ευνοηθεί να μεγαλώσει, να φτάσει σε κάποια ηλικία. Γιατί υπάρχουν και διαφορετικές περιπτώσεις, πολύ σκληρές. Που δεν πρόλαβαν σε πολλές περιπτώσεις να φτάσουν. Ναι. Όταν λοιπόν ευνοηθεί και ευλογηθεί να φτάσει σε κάποια ηλικία, εκεί μπορείς να σκέφτεσαι ίσως και διαφορετικά. Να βλέπεις δηλαδή τη γραμμή που σβήνει προς το τέλος με πιο μεγάλη στοικότητα και να σκέφτεσαι πως πρέπει να προλάβεις να προσφέρεις όσο πιο πολλά μπορείς. Θέλω να σας ρωτήσω, ονειρεύεστε? Βέβαια. Βέβαια ονειρεύομαι. Βέβαια. Ποια είναι τα όνειρα που κάνετε ή τα όνειρα όταν κοιμάστε, έτσι, τι έρχονται πιο πολύ στο μυαλό σας? Η τέχνη σας, οι φίλοι σας, εσείς? Ονειρεύομαι. Ονειρεύομαι συνήθως όχι για μένα. Αλλά ονειρεύομαι, ας πούμε, να ζήσουμε σε ένα καλύτερο κόσμο. Τα παιδιά να ζήσουν σε καλύτερες μέρες. Ονειρεύομαι να τακτοποιηθούν νέοι άνθρωποι δικοί μας, που αφορούν τη δική μας οικογένεια. Να μπουν σε έναν δρόμο, να βρουν τα πόδια τους, να βρουν το βηματισμό τους. Αγωνιώ έχουμε τώρα ένα εγγονάκι, αγωνιώ για αυτό το μωρό που είναι 2,5 χρονών. Σε τι κόσμο άραγε θα ζήσει? Και ονειρεύομαι, στέλνω τη σκέψη μου και τη δύναμη της ενέργειάς μου να πάει σε αυτούς που είναι στα κέντρα αποφάσεων για να γίνει ηρεμία. Είναι άδικο να σκοτώνονται τόσες χιλιάδες παιδιά.
Έχετε απόλυτο δίκιο. Και εδώ θέλω να σας ρωτήσω, επειδή εγώ είμαι της άποψης ότι εάν οι καλλιτέχνες ήταν σε ρόλο πολιτικού, ίσως να είχαμε πολύ καλύτερο αύριο. Εάν σας πρότειναν ένα Υπουργείο, το Υπουργείο Πολιτισμού, θα το δεχόσασταν? Όχι. Γιατί δεν θα τα κατάφερνα. Η δουλειά μου είναι το θέατρο. Μέσα από το θέατρο έχω επενδύσεις εντός μου. Έχω λάβει από το θέατρο πολλά πράγματα, αλλά νομίζω ότι ούτε της πολιτικής θα της τέριαζα, ούτε η πολιτική θα μου τέριαζε καθόλου. Η πολιτική με ήττα ή η πολιτική με ομικρογιώτα? Η πολιτική με ήττα. Ναι. Με ήττα. Νομίζω ότι δεν είναι κάτι που θα μου τέριαζε, δεν είναι κάτι που θα μπορούσα να το κάνω καλά. Δεν έχω πολιτική με ήττα στη ζωή μου σαν άτομο. Είμαι πολύ ευθεία, ναι, και αυτό δεν ξέρω αν είναι αρκετά χρήσιμο εργαλείο για έναν πολιτικό. Από την άλλη όμως δεν μπορώ να λέω ψέματα. Παρόλο που η δουλειά μας είναι πόσο υποκριτική. οξύμορο, αυτό ήθελα να πω, πόσο οξύμορο. Η υποκριτική, ξέρετε τι απαιτεί? Τη βαθιά, τρισμέγιστη, τρίσβαθη αλήθεια. Διαφορετικά δεν είναι καλή υποκριτική. Θέλω να ρωτήσω κάτι πάνω σε αυτό, επειδή είστε και καθηγήτρια υποκριτικής τέχνης. Ένα άτομο, ένα παιδί, το οποίο βλέπετε ότι δεν ξέρω αν γεννιόμαστε με το ταλέντο ή στην πορεία ουσιαστικά αυτό που καταφέρνουμε είναι να κερδίζουμε την τέχνη του ηθοποιού. Αν δείτε ότι δεν μπορεί να τα καταφέρει, θα το πείτε? Δεν είμαι άνθρωπος που μπορώ να πληγώσω έναν άνθρωπο. Αυτό δεν έχει να κάνει με την ειλικρίνεια. Ναι. Η ευθύτητά μου δηλαδή έχει ένα όριο. Σωστό. Μ' αρέσει αυτό που λέτε, γιατί πολλές φορές και η αγένεια νομίζουν ότι είναι ειλικρίνεια, ενώ δεν είναι. Ναι. Όμως, με κάποιο τρόπο θα κατευθύνω. Θα κατευθύνετε. Θα κατευθύνω σε μια διαφορετική οδό. Αν μπορώ, αν περνάει από το χέρι μου. Γιατί υπάρχει και περίπτωση να μην περνάει από το χέρι σου για πολλούς λόγους και από το ίδιο το άτομο. Έχουμε ταλέντο. Αν έχουμε ταλέντα, πολλά. Έχουμε. Πολλά. Νέους ανθρώπους βλέπω ταλαντούχους. Νομίζω κατανόηση από το ίδιο το κράτος, από την πολιτεία. Δεν υπάρχει του πόσο αναγκαία είναι η τέχνη. Σημαντικό. Γι' αυτό μίλησα για την πολιτική. Ο πολιτισμός και η παιδεία για μια κοινωνία. Γι' αυτό μίλησα για την πολιτική, γιατί νομίζω οι καλλιτέχνες θα έπρεπε μόνο κάποιος ηθοποιός να είναι σε ένα Υπουργείο Πολιτισμού, κατά την άποψή μου. Θα μπορούσε να είναι συμβουλευτικά, αν θέλεις. Ναι. Συμβουλευτικά ένας ισορροπημένος άνθρωπος, αλλά όχι με τις ευθύνες τις πραγματιστικές. Τώρα βρεθήκαμε στα Madame Figaro Γυναίκες της Χρονιάς. Ένα πολύ τιμητικό βραβείο συνολικής προσφοράς για εσάς. Που όταν ανεβήκατε πάνω, η αλήθεια είναι ότι μας συγκινήσατε όλους πάρα πολύ. Ήσασταν και ίδια πολύ συγκινημένοι και είπατε ότι δεν περίμενα να συγκινηθώ. Ναι. Παρ' όλα αυτά συγκινούμε. Τι είναι αυτό που σας συγκινεί σε όλη αυτή την πορεία που έχετε κάνει? Η τιμή αυτή, εκείνη τη στιγμή, η τιμή μου έφερε την αποτίμηση. Άκουσα ένα ρεζουμέ αυτού που διάνυσα ώσπου να φτάσω σε εκείνο το βραβείο και αυτό με συγκλώνησε. Θέλω να πω ότι ήμουν ακριβώς πίσω από εσάς και έτσι λοξός και την ώρα που ήταν το βίντεο σας, σας έβλεπα και προσπαθούσα να καταλάβω εάν τα είχατε χάσει, κοιτούσατε και προσπαθούσα να συνειδητοποιήσω τι σκεφτόσασταν εκείνη την ώρα. Ξέρεις, είναι ένα φιλμ που περνάει μέσα από το μυαλό κάθε ανθρώπου. Όταν άκουγα τον Χρήστανθο τον Τζουρούλη να λέει αυτό το μικρό οδηπορικό μου, ας πούμε, λέω, πω, τι διάνυσα. Τι διάνυσα. Τι έχω διανύσει, πόσα χιλιόμετρα θεατρικής ζωής, περιπέτειας, αγάπης, έρωτα, τι διαδρομής, τι γεύσεις θεάτρου έχω πάρει, γιατί στην Κύπρο δεν μπορώ να το κρύψω και αυτό με συγκινεί επίσης που το λέω. Παρόλο που έφυγα από την αγκαλιά του δασκάλου μου που ήταν ο πνευματικός μου πατέρας και ένιωθα το σπίτι μου, το δεύτερο σπίτι μου, το θέατρο τέχνης. Δύσκολος πατέρας. Δύσκολος αλλά υπέροχος. Ναι. Είναι ευλογία και είναι εύνοια της τύχης να έχεις ένα τέτοιο δύσκολο, μεγάλο πατέρα. Πολύ. Ήρθα λοιπόν εδώ και
ευνοήθηκα να έχω δουλέψει με ανθρώπους από όλες τις χώρες του κόσμου, όχι από όλες τις χώρες του κόσμου, αλλά από πολλές κατευθύνσεις, Ναι. και σχολές θεάτρου, πράγμα το οποίο με πλούτησε, με γέμισε. Και γέμισε και εμάς βέβαια. Και μακάρι, Μέσα από και εσάς. ευχαριστώ που το λες, μακάρι αυτό που εγώ αποκόμιζα να μπορούσα καλά, ευκρινώς και πλουσιοπάροχα να το προσφέρω. Και νομίζω το έχετε προσφέρει και αυτό το καταλαβαίνετε από την αγάπη του κόσμου, αλλά θέλω να σας πω και πολλούς συναδέλφους σας, πολύ μικρότερους σε ηλικία, που έρχονται και μου λένε θα παίξω μαζί με την κυρία Σαντορινέου και έχουν αυτό το τρέμουλο. Ναι. Αυτό Δεν υπάρχει νομίζω... λόγος να έχουν τρέμουλο, κανένα τρέμουλο, και άλλωστε το ξέρουν οι περισσότεροι, αλλά είναι σημαντική και η δική μου συνάντηση με νέους ανθρώπους. Ναι, γιατί... παίρνετε από τους νέους. Βεβαίως. Πάρα πολύ, και από τους μαθητές μου. Αυτούς τους μαθητές που μπορεί να είναι πρώτο έτος, ας πούμε. Βλέπεις ότι με άλλο τρόπο βλέπουν τη ζωή και έχει ενδιαφέρον αυτό. Έχει ενδιαφέρον να ταξιδέψεις μαζί με το μυαλό ενός νέου ανθρώπου. Δύσκολο. Γιατί? Δεν είναι πάντα εύκολο να μπορέσεις να δεν μπεις, ξέρω, γιατί εγώ ξεχνάμε νομίζω. Εγώ το βλέπω και με την κόρη μου. Το που θεωρώ είναι... μαγευτικό, το θεωρώ... ταξίδι. Ναι, ναι. Αυτό το νέο ταξίδι. Οδύσσια είναι και αυτό, μια οδύσσια στο μυαλό μιας άλλης γενιάς που σκέφτεται διαφορετικά, λειτουργεί διαφορετικά. Μπορεί να σε ξενίζουν ή να σε επικραίνουν ή να σε Δεν μπορείς να τους καταλάβεις σε κάποιες περιπτώσεις. κάποιες αντιδράσεις, αλλά όμως είναι μια μαγεία να βλέπεις πώς προχωράει ο άνθρωπος. Στο βιβλίο της ζωής σας τι τίτλο θα θέλατε να βάλετε? Δεν θα γράψω ποτέ βιβλίο για μένα. Και έτσι δεν ξέρω ούτε τον τίτλο ούτε τίποτα. Δεν θέλω τίτλους, δεν μ' αρέσουν οι τίτλοι. Σκεφτόμουν και έλεγα σε μια φίλη μου τις προάλλες ότι δεν επιδίωξα ποτέ μου τίποτα στη ζωή μου, δεν κυνήγησα τίποτα. Γι' αυτό λέω ότι ένας άγγελος, μια νεράιδα από πάνω μου, μου άνοιγε τις πόρτες. Δούλευα βέβαια. Ασταμάτητα, σκληρά και μεθοδικά όταν πρόκειται για τη δουλειά μου. Όσο μη μεθοδική είμαι στην καθημερινότητά μου, τόσο μεθοδική και αφοσιωμένη είμαι στη δουλειά. Και αυτό μου αντιγυρίστηκε η δουλειά βεβαίως, αλλά σκέφτηκα ότι δεν με δυσκόλεψε. Δηλαδή, αν κάνω μια αναδρομή γρήγορη, λέω δεν με δυσκόλεψε τίποτα στη ζωή μου. Τίποτα δεν με προβλημάτισε, τίποτα δεν μου άφησε κακές γεύσεις να λέω δεν έγινε αυτό έτσι. Δεν έκανα ένα πράγμα που μπορεί να ήθελα να το παίξω. Ναι. Έπαιξα τόσα άλλα, έπαιξα εκείνο και το άλλο και το άλλο και έρχονταν. Πώς να έχω παράπονα από τη ζωή μου, πώς να θέλω να βάλω τίτλο στον εαυτό μου ή μια κορώνα ή κάτι. Θέλω να είμαι ένας ελεύθερος άνθρωπος, να εργάζομαι πάνω σε αυτό που λατρεύω. Οπότε ένας τίτλος θα ήταν «Είμαι ένας ελεύθερος άνθρωπος». Ναι, με πολλά δεσμά. Με πολλά δεσμά. Είμαι ένας ελεύθερος άνθρωπος με πολλά δεσμά. Που αυτά τα δεσμά είναι πάντα συναισθηματικά, συνήθως. Αν θέλεις, βάλε αυτό τον τίτλο. Πολλές φορές, ακόμα και την ελευθερία μπορεί να την αρνούμε για άλλο λόγο. Μπορεί να υπάρχει ένας αποχρόν λόγος, πολύ σημαντικός, Ναι. που να πρέπει να στερούμε την ελευθερία. Όμως δεν μπαίνετε στη διαδικασία μετά να πείτε, ρε παιδί μου, γιατί να χάσω κάτι από μένα γι' αυτό? Όχι. Όχι. Έχω χάσει πράγματα, ασφαλώς έχω χάσει πράγματα και έχω πονέσει επειδή τα έχω χάσει. Ναι. Αλλά δεν μέμφω τον εαυτό μου γιατί πήρα αυτήν και όχι την άλλη απόφαση. Αυτό είναι θέμα προσωπικότητας και στιγμής. Πήρες μια απόφαση για να κάνεις κάτι ή να μην κάνεις κάτι, από εκεί και πέρα δεν πρέπει να παραπονιέσαι. Το μεγαλύτερο αν που έχετε πει ποιο ήτανε? Το αν τελικά ήταν έτσι, ίσως να ήταν διαφορετικά τα πράγματα. Δεν μπορώ να σου πω απάντηση σε αυτή την ερώτηση, γιατί επιμένω σε αυτό που σου προείπα, ότι δεν έχω μεμψημυρίες, άρα να πω αχ, έχω έλλειμμα από αυτό και αν το είχα κάνει έτσι θα...
Είμαι γεμάτη. Είμαι γεμάτη. Είμαι ευτυχισμένη σε αυτή την ηλικία και στην προσωπική μου ζωή και στην καλλιτεχνική μου ζωή και στην κοινωνική μου ζωή. Μου αρέσει όχι να είμαι πολύ έτσι, να τρέχω από εδώ και από εκεί. Θα πάω με χαρά να δω μια παράσταση ή να φάω ένα φαγητό με φίλους, αλλά μου αρέσει πάρα πολύ το σπίτι μου, το εξοχικό μου, η ησυχία, η αυτοσυγκέντρωση, η περισυλλογή, το κοίταγμα μέσα μου που είναι απαραίτητο. Απαραίτητο και δύσκολο, γιατί το να ψαχτούμε μέσα μας έχει μεγάλη δυσκολία. Εμείς πού θα μπορέσουμε να σας απολαύσουμε, κυρία Σαντορινέου? Ναι, τώρα κάνω μια υπέροχη δουλειά. Το έργο λέγεται «Το λιοντάρι του χειμώνα», είναι του James Goldman και το ανεβάζουμε με τον Ανδρέα τον Αραούζο, που σκηνοθετεί, η Alpha Square δηλαδή. Το ανεβάζουμε στις 29 Νοεμβρίου στην Καστελιώτισσα. Απίστευτο. Αυτό, δηλαδή όταν μου είπε ο Ανδρέας για αυτό το έργο, του λέω τι ωραία που θα ήταν να το κάναμε σε ένα χώρο που να αρμόζει στο έργο, γιατί είναι έτσι μεσαιωνικό το έργο. Και αυτό το πλάσμα το χαρισματικό κατάφερε, πήρε την Καστελιώτισσα και θα παίξουμε εκεί τις παραστάσεις μας. 29 Νοεμβρίου ξεκινάτε. Ναι. Παίζει ο Βαρνάβας ο Κυριαζής τον Νερίκο, το σύζυγό μου, εγώ κάνω την Ελεονόρα, τη Βασίλισσα Ελεονόρα. Μιλάμε για δύο πολύ ιστορικά, δύο πολύ ισχυρά πρόσωπα στην εποχή τους. Ο Ρίκος βασίλεψε 32 νομίζω χρόνια και αυτή δίπλα του Βασίλισσα, εξορισμένη από εκείνον Βασίλισσα, διότι ο Ερίκος ήταν και πιπεράτος στη ζωή του, ναι, και ήταν εμπόδιο στα πόδια του η Ελεονόρα και για διάφορους λόγους, και γιατί αυτή ήθελε η πολιτική, έτσι, η πολιτική ήταν το μικρό στιλέτο μέσα κρυμμένο μέσα στα ρούχα της και την ενδιαφέρε πολύ και έτσι αλλά έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον, παίζουν και 3 αγόρια κάνουν τους 3 γιους μας που συμβαίνει να είναι 3 μαθητές μου προηγούμενων ετών, ναι, και παίζω με τα παιδιά μου. Τα παιδιά μου είναι παιδιά μου στο έργο. Είναι πάρα πολύ ωραία νομίζω δουλειά, με πάρα πολύ ωραία κουστούμια, εποχής. Φαντάζομαι, ήδη σας έχω κάνει εικόνα μες στα κοστούμια. Ναι, ο Γιώργος Γιάννου θα κάνει την μουσική και ο Δημήτρης ο Ζαχαρίου θα κάνει τη μουσική, ο Δημήτρης ο Ζαχαρίου και ο Γιώργος Γιάννου τα σκηνικά, το σκηνικό χώρο, γιατί το σκηνικό είναι υπάρχει ήδη, ναι. Σωστό. Και τα κοστούμια, τα οποία πρέπει να έχουν έχουν, όσο έχω δει από πρόβες, είναι πάρα πολύ ενδιαφέροντα και μας μεταφέρουν σε άλλους χρόνους και στο σήμερα αλλά και στο τότε. Θέλω να σας πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που βρεθήκατε σήμερα μαζί μας εδώ. Εμείς θα έρθουμε βεβαίως, γιατί το λιοντάρι του χειμώνα νομίζω ότι είναι κάτι που θα πρέπει περισσότεροι να δούμε σε ένα υπέροχο χώρο. Ναι, νομίζω. Και να σας πω ότι όσο ευλογημένοι νιώθετε εσείς για όλα αυτά τα χρόνια και όσο έχετε κάνει, άλλο τόσο ευλογημένοι νιώθουμε και εμείς που σας έχουμε. Ευχαριστώ θερμά, ευχαριστώ για την πρόσκληση και ευχαριστώ για όλα αυτά τα καλά που με έχεις στολίσει. Νομίζω ότι τα νιώθουμε όλοι. Είναι λόγια που θα ήθελα να σας το πούν οι περισσότεροι. Σας ευχαριστώ και πάλι. Και εγώ. Πάμε σε διαφημίσεις, παιδιά. Τι ρεπορτάζ, ναι, διαφημίσεις, σωστά.